Η ιστορία. Ποια μονάδα μέτρησης μπορεί να αποτυπώσει τη σημασία ενός ιστορικού γεγονότος ή μιας ιστορικής περίοδου? Πώς μπορούμε να μετρήσουμε την ίδια την ιστορία? Ποιο είναι το πραγματικό της βάρος? Αυτό ενός χάλκινου αγάλματος ή αυτό του χαρτιού μιας διακήρυξης? Ποια είναι η πραγματική της γεωγραφία? Οι περιοχές όπου έλαβαν χώρα τα σημαντικότερα γεγονότα ή η έκταση διάδοσης των γεγονότων αυτών? Ποια είναι η πραγματική της ημερομηνία? Το παρόν των συμβάντων ή τα χρόνια που τα συμβάντα αυτά καθορίστηκαν και διαμορφώθηκαν? Μία έκθεση είναι το σημείο όπου όλες οι μονάδες συγκλίνουν, αναμετριώνται και συνομιλούν. Εκεί που όλα τα μεγέθη συναντιούνται και συνυπάρχουν, προσπαθώντας να περιγράψουν την άπιαστη αυτή μονάδα που είναι η ίδια η ιστορία. 200 χρόνια μετά την Επανάσταση του 1821, η Ελλάδα γιορτάζει το γενέθλιο γεγονός που καθόρισε την ταυτότητα, την ουσία της, αλλά και το ίδιο της το μέλλον. Με αφορμή την επέτειο, το Μουσείο Μπενάκη διοργανώνει τη μεγάλη επετειακή έκθεση με τίτλο «1821 πριν και μετά». Είναι μια πολύ μεγάλη έκθεση, είναι ένα ολόκληρο μουσείο με 1200 περίπου αντικείμενα που παρουσιάζει την ιστορία της σύγχρονης Ελλάδας. Είναι μια έκθεση που συνδέεται αυτονόητα για μας και αναμφισβήτητα με το Μουσείο Μπενάκη, με την ταυτότητά του, με τις συλλογές του και με τα αρχεία του. Είναι και μια ιστορική συνεργασία εμπιστοσύνης τριών τραπεζών, της Τράπεζας Ελλάδος, της Εθνικής Τράπεζας και της Αλφα-Μπανκ, με το Μουσείο Μπενάκη, αλλά όχι σαν χορηγοί της, αλλά σαν συνδιοργανωτές της και σαν δανειστές σημαντικότατων έργων από τις δικές τους συλλογές. Όλα αυτά οφείλονται στους επιμελητές της έκθεσης, τον Τάσο Κελαρόπουλο και τη Μαρία Δημητριάδου, στους υπεύθυνους δηλαδή των ιστορικών αρχείων του Μουσείου Μπενάκη. Γιατί ό,τι και να φανταζόμασταν εμείς, ό,τι και να ονειρευόμασταν ή ό,τι και αν πιστεύαμε από ένστικτο ότι μπορεί να βγει από αυτή την έκθεση, αυτοί το πραγματοποίησαν, το μελέτησαν, το ερεύνησαν για 5 ολόκληρα χρόνια και το παρέδωσαν σε όλους. Η ανάθεση της Ειρήνης Γερουλάνου το 2016 αφορούσε μια έκθεση πρωτόγνωρης κλίμακας. Μιας κλίμακας που θα περιέγραφε το μέγεθος και τη σημασία του εγχειρήματος. Η έκθεση θα καταλάμβανε το σύνολο του Μουσείου Μπενάκη στην Οδό Πειραιώς. 3 εκθεσιακούς χώρους και 2.500 τετραγωνικά μέτρα. Η πρώτη μας σκέψη και ίσως ανησυχία είναι πως θα μπορέσει να γεμίσει όλο το κτίριο με υλικό του 1821. Έτσι, σταδιακά προχωρήσαμε σε διάρθρωση 3 εκθέσεων στην ουσία, 3 ενωτήτων μέσα στην ίδια έκθεση μάλλον, που έχουν σαν περιεχόμενο, η κεντρική θα ήταν το 1821, η προηγούμενη θα προηγεί το αυτού θα ήταν η προεπαναστατική περίοδος, αλλά θελήσαμε να σχεδιάσουμε και μία έκθεση που θα ακολουθούσε το 1821, δηλαδή θα έμπαινε στη λογική του κράτους. Οι 3 αυτές ενότητες της έκθεσης αποτέλεσαν μία πρόκληση. Το περιεχόμενό τους έπρεπε να αναδεικνύει και να τονίζει το βάθος και την ποιότητα του υλικού του Μουσείου Μπενάκη, της συλλογής του μουσείου όπως διαμορφώθηκε από τον Αντώνη Μπενάκη. Το στοίχημα ήταν να κατέβουμε στις αποθήκες του μουσείου και να ψάξουμε να βρούμε υλικό που θα κουμπώσει με το σκεπτικό μας και θα παρουσιαστεί στον κόσμο για πρώτη φορά, γιατί στο κτίριο της Οδού Κουμπάρη εκρύφεται ένα πολύ μικρό κομμάτι των αντικειμένων και των τεκμηρίων που διαθέτει το Μουσείο Μπενάκη και την ιστορική περίοδο που θέλαμε να εκθέσουμε. Άρα ξεκινάμε με την διάθεση να δείξουμε στον κόσμο τις άγνωστες πηγές του Μουσείου Μπενάκη. Μία σειρά από ερωτήματα έπρεπε να απαντηθούν.
Ερωτήματα γύρω από την ίδια την ουσία και τη σημασία της ιστορικής περίοδου, αλλά και ερωτήματα πρακτικά γύρω από τη μορφή της έκθεσης και τις σχέσεις ανάμεσα στα αντικείμενα που αυτή θα περιλάμβανε. Η ερευνητική διαδικασία που προχωρήσαμε επί της ουσίας κινήθηκε σε δύο άξονες. Ο ένας ήταν ο άξονας που αφορούσε την επιστημονική διάσταση και όλος αφορούσε τη δυνατότητα να έχει μία προσέγγιση ο ευαίσθητος αναγνώστης σε αυτό το υλικό. Για την έβρεση των εκθεμάτων, μέσα από τον τεράστιο αριθμό τεκμηρίων που περιλαμβάνει η συλλογή του Μουσείου Μπενάκη, χρησιμοποιήθηκε η βάση δεδομένων όπου έχουν καταγραφεί τα αντικείμενα του μουσείου, το πρόγραμμα Museum Plus. Συγκεντρώσαμε από το Museum Plus 8.000 αντικείμενα σε Α4, αντικείμενα τα οποία στην ουσία καλύπτουν την ιστορία 100 ετών του νεότερου ελληνισμού, των πρώτων 100 ετών. Δηλαδή βάλαμε ως αφετηρία τα ορλοφικά το 1770 και σκεφτήκαμε ότι κάπου θα καταλήξουμε στο 1870-1880. Θελήσαμε να καταλήξουμε πριν τη Θεσσαλία, πριν την ένωση με τη Θεσσαλία. Άρα να έχουμε το πρώτο κράτος στα χέρια μας και την πρώτη επέκταση που ήταν τα Επτάνησα. Έχοντας λοιπόν ξεκάθαρα στο μυαλό μας τα συγκεκριμένα κομμάτια ιστορικά που θέλουμε να αναδείξουμε, τότε ανατρέχουμε πια στο μουσείο, σε αυτά που ξέρουμε, σε αυτά που ερευνούμε. Ερχόμαστε σε επαφή κατόπιν με συναδέλφους και αρχίζουμε και κεντάμε πάνω σε αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Η διάρθρωση εξελισσόταν συνεχώς. Άρα λοιπόν το τι θα εκτεθεί, πώς θα εκτεθεί και κυρίως ποια θα είναι η διήγηση αυτής της έκθεσης επηρεάστηκε, πρώτα απ' όλα καθορίστηκε, μάλλον όχι επηρεάστηκε, απλώς καθορίστηκε από το υλικό του Μουσείου Μπενάκη. Στην συνέχεια συνδέθηκε με το υλικό του συνδυοργοτριών τραπεζών. Αλλά μετά ήρθε και μια πληθώρα υλικού από συλλέκτες και από απογόνους, που και αυτό φτιάξανε, αν θέλετε, μια σύνθεση πάρα πολύ πλούσια τελικά. Και το μουσείο έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία συνεργασιών και ειδικά η έκθεση αυτή νομίζω ότι μας αποδεικνύει πάρα πολλά για τη δύναμη αυτών των συνεργειών και για τη δυνατότητα του αποτελέσματος που προσφέρουν. Στο σημείο λοιπόν που ολοκληρώθηκε το περιεχόμενο της έκθεσης, ξεκίνησε ο σχεδιασμός της και παράλληλα δημιουργήθηκε η οπτική της ταυτότητα. Ο αρχικός τίτλος της έκθεσης ήταν 1770-1870 Έλληνες και Ελλάδα, Επανάσταση και κράτος. Μολονότι έδινε με ακρίβεια το χρονικό εύρος και το περιεχόμενο της έκθεσης, ήταν πολύ μεγάλος. Η γραφίστρια του Μουσείου Μπενάκη, Ντόρα Πικιόνη, πρότεινε έναν πιο μικρό τίτλο, ο οποίος θα περιλάμβανε και την κέρια χρονολογία, 1821, και δύο λέξεις που έδιναν ακριβώς το χρονικό εύρος, πριν και μετά. Αρχικά σκεφτήκαμε, για να δώσουμε λίγο το ύφος της παλαιότητας, να περιλάβουμε κάποιο είδους σύμβολο στον λογότυπο. Παραδείγματος χάρη είναι ένα δάφνινο στεφάνι παρμένο από κάποια από τις επαναστατικές σφραγίδες. Από τη στιγμή που καταλήξαμε στη γραμματοσυρά και στον σύντομο τίτλο, το δάφνινο στεφάνι δεν είχε λόγο ύπαρξης. Ο λογότυπος έδινε την αίσθηση της εποχής και ο τίτλος το περιεχόμενο της έκθεσης, τονίζοντας το έτος 1821. Οι σχεδιαστές παρέλαβαν από τους επιμελητές το περιεχόμενο της έκθεσης και έναν κατάλογο με τα επιλεγμένα αντικείμενα χωρισμένα στις τρεις βασικές ενότητες. Την Επανάσταση, το πριν και το μετά. Αυτόν τον κατάλογο έπρεπε να τον μετατρέψουν σε μια ζωντανή και εντυπωσιακή έκθεση. Στόχος ήταν ο επισκέπτης να πάρει μαζί του έντονες εικόνες, όχι απλώς να περιπλανηθεί ανάμεσα στα εκθέματα. Για να κρατήσουμε το ενδιαφέρον του θεατή πιο ανοιχτό, ας πούμε, και πιο ζωντανό, αποφασίσαμε να κάνουμε αναπαραστάσεις και όχι να εντάξουμε
τα αντικείμενα σε προθήκες. Διαλέξαμε δηλαδή να κάνουμε παραστάσεις που να δείξουν το αντικείμενο στο φυσικό του χώρο. Όπως, σας παραδείγματος χάρη, στο δεύτερο όροφο που κάναμε μια παράσταση ενός χαγιατιού με τα αντικείμενα τοποθετημένα μέσα σε ένα πραγματικό τριζιάστο χαγιάτι. Ο επισκέπτης τοποθετείται μέσα σε δύο νοητούς χώρους. Πότε μέσα στο σκηνικό και πότε έξω από αυτό. Πότε στη σκηνή και πότε στο παρασκήνιο της ιστορίας. Έχει τη δυνατότητα να ανακαλύψει μόνος του τους χώρους, να χαράξει τη δική του πορεία μέσα στην έκθεση. Επιλέξαμε λοιπόν να δώσουμε σε κάθε ενότητα μία ταυτότητα με βάση τη θεματολογία της και προσπαθώντας να αποδώσουμε την ατμόσφαιρα και το συναίσθημά της. Το κόκκινο για το πριν, ένα χρώμα που φέρνει στο νου την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το γκρι για την Επανάσταση, για να εκφράσει την αβεβαιότητα του αγώνα. Και το μπλε για το μετά, ένα χρώμα που ταυτίζεται με την Ελλάδα και τη δημιουργία του νέου κράτους. Επιλέξαμε να προβάλλουμε πιο φωτεινά και ηρωικά την ενότητα την αφιερωμένη στους ήρωες από την προηγούμενη πιο δύσκολη και σκοτεινή περίοδο. Σε κάθε στήσιμο εκθέσεως υπάρχουν και διάφορα αναπάντεχα προβλήματα ή πράγματα που πρέπει να λυθούν. Παραδείγματος χάρη, ο πίνακας του Βολανάκη, η αποβίβαση του Καραϊσκάκη στο Φάληρο, τα πάρα πολύ βαρύς και χρειάζεται να κάνουμε ένα δεύτερο τοίχο που να υποστηρίζει πρακτικά το βάρος του τελάρου και της κορνίζας αυτού του έργου. Όταν οι επιμελητές ξεκινούν να χτίσουν μία έκθεση, φτιάχνουν μία ιστορία, μία αφήγηση. Σε αυτήν την αφήγηση έρχονται και συναρμόζονται αντικείμενα, τεκμήρια και εικόνες. Τα αντικείμενα αυτά εμπλουτίζουν την ιστορία, της δίνουν μια διαφορετική διάσταση. Αντικείμενα μεγάλα και εντυπωσιακά, όπως το βελούδινο υπόσαγμα Σέλλας από την Προύσα του 16ου αιώνα. Είναι ένα πολυτελέστατο δείγμα των εργαστηρίων της Προύσας. Στη διακόσμησή του βλέπουμε όλα τα χαρακτηριστικά της Οθωμανικής τέχνης, τα διαφορετικά λουλούδια όπως εμφανίζονται σε κάθε έκφανση της Οθωμανικής τέχνης, είτε είναι στα υφάσματα, στα κεραμικά, στα χειρόγραφα και σε άλλα. Ταυτόχρονα, δίπλα σε αυτά τα εντυπωσιακά εκθέματα, υπάρχουν μικρότερα καθημερινά αντικείμενα που αφηγούνται μια ξεχωριστή ιστορία, γεννώντας αναπάντεχες εκπλήξεις. Μικρές εκπλήξεις περιλαμβάνει το σύνολο της έκθεσής μας. Και τα περιλαμβάνει γιατί πήγαμε και διαλέξαμε και συνομιληθήκαμε και μιλήσαμε με φορείς και τα φέραμε ένα-ένα στην έκθεση. Το κάθε τι έχει το ρόλο του, την αποστολή του. Τίποτα δεν έχει εκτεθεί τυχαία, τίποτα δεν μπαίνει δίπλα σε ένα άλλο. Και το κριτήριο δεν ήταν μονάχα να είναι πολυτελές. Το κριτήριο είναι να μπορέσει να μας συνδέσει με το παρελθόν, να μας δείξει πώς ζούσαν οι Έλληνες τότε, να μας δείξει τι σήμαναν οι Έλληνες τότε, κυρίως όμως να μας δείξει γιατί ο απόϊχος είναι τόσο ισχυρός και γιατί ακόμα συγκινεί αυτή η περίοδος. Άγνωστες πτυχές της εποχής έρχονται στην επιφάνεια και αναδεικνύονται. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι η καθημερινότητα των παιδιών στη συγκεκριμένη ιστορική περίοδο. Τα αντικείμενα από τη συλλογή του Μουσείου Μπενάκη Παιχνιδιών στην έκθεση αποτυπώνουν τον μικρό κόσμο των παιδιών. Αν σκεφτούμε ότι το παιχνίδι ανήκει σε έναν μικρό κόσμο που αντανακλά την κοινωνία κάθε εποχής, τα γεγονότα που την χαρακτηρίζουν και προετοιμάζει το παιδί για την ομαλή μοίηση στον κόσμο των ενηλίκων, τα μουσιακά αυτά τεκμήρια τα διαλέξαμε ώστε να καθρεφτίζουν το κλίμα και το ιστορικό πλαίσιο των χρόνων που καλύπτει η έκθεση με σκηνογραφική απόδοση και διάθεση από τη ματιά του μαγικού κόσμου των παιχνιδιών. Μία άλλη πτυχή που παραμένει συχνά στη σκιά της ιστορίας είναι ο ρόλος των γυναικών. Και στις τρεις ενότητες της έκθεσης, συνειδητά έχουμε μπει σε μια προσπάθεια να αναδείξουμε το ρόλο των γυναικών
όσο περιορισμένος και αν ήταν λόγω της εποχής. Και προεπαναστατικά, με περιηγήτριες οι οποίες ταξιδεύουν στην Ελλάδα εκείνη την περίοδο και μέσα στην Επανάσταση με Μπουμπουλίνα, με Μαντώ Μαυρογένους, αλλά και με άλλες γυναίκες οι οποίες παίζουν ρόλο. Και στον Όθωνα ανακαλύπτουμε την Καλλιόπη Παπαλεξοπούλου, η οποία είναι μια σημαντική γυναικεία μορφή που παίζει καθοριστικό ρόλο στην έξωση του Όθωνα. Σε περιπτώσεις εκθεμάτων όπως η εικόνα της Παναγίας Βρεφοκρατούσας, το επαναστατικό παρόν έρχεται να συνομιλήσει με το θρησκευτικό υπόβαθρο της ελληνικής κοινότητας. Η εικόνα της Παναγίας Βρεφοκρατούσας με την επιγραφή «Δεήσεις του δούλου του Θεού Θεόδωρο Κολοκοτρώνη» και την χρονολογία 1823 είναι μία από τις σημαντικές εικόνες της συλλογής του Μουσείου Μπενάκη αυτής της περίοδου. Η Παναγία εικονίζεται αριστεροκρατούσα, κοιτώντας στοργικά το Θείο Βρέφος. Ο Χριστός κρατά με το ένα χέρι μια γήινη σφαίρα, ενώ με το άλλο ευλογεί. Η προσωνυμία στην επιγραφή «Η μήτρη της Ελεημοσύνης» ανήκει στον 19ο αιώνα και παρουσιάζει ενδιαφέρον, καθώς σχετίζεται με τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, αλλά και την ταραγμένη εκείνη περίοδο. Ένα από τα σημαντικότερα αντικείμενα της συλλογής νεοελληνικού πολιτισμού του Μουσείου Μπενάκη στην έκθεση είναι το κόκκινο τσόχινο πανοφόρι που ανήκε στον Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη. Δεν είναι μόνο η σύνδεση του συγκεκριμένου αντικειμένου με ένα πρόσωπο που διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στα ιστορικά γεγονότα της εποχής, που δίνει μια ιδιαίτερη σημασία στο αντικείμενο αυτό. Πρόκειται για ένα σπάνιο ενδυματολογικό κατάλοιπο από τα δύο σωζόμενα από την εποχή εκείνη. Ο ντουλαμάς, όπως ονομάζεται το πολύπτυχο αυτό πανοφόρι, είναι χρυσοκέντητος και έχει μανίκια που στερεώνονται μόνο στην κορυφή των ώμων και φοριούνται προαιρετικά. Η παλαιότερη και σπανιότερη μορφή του ντουλαμά του Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη συνίσταται από ένα μονοκόμματο ένθυμα, όπως το γιαννιώτικο πιρπιρί, με την προσθήκη των χαρακτηριστικών μανικιών για τα οποία μιλήσαμε. Το πανοφόρι αποτελεί τμήμα μιας μεγάλης συλλογής που η οικογένεια του αγωνιστή δώρισε στο μουσείο. Το Μουσείο Μπενάκη καθίσταται σταδιακά ένα καταφύγιο των προσωπικών τεκμηρίων που έχουν οι οικογενειακές συλλογές και μετατρέπεται σε μια κυβωτό γνώσης και πολιτισμού για το σύνολο των Ελλήνων. Αυτό είναι, θα λέγαμε, μεγάλη επιτυχία του ίδιου του Αντώνη Μπενάκη, αλλά και μεγάλη επιτυχία του Άγγελου Δελιβοριά, όπως και της οικογένειας Γερουλάνου. Η αίσθηση της εμπιστοσύνης, δηλαδή. Είναι ένα δημοκρατικό μουσείο, υπό την έννοια ότι ο καθένας αισθάνεται τον εαυτό του μέρος αυτού. Μία από τις καθοριστικότερες πτυχές στη διαμόρφωση των γεγονότων της Ελληνικής Επανάστασης, αλλά κυρίως της διάδοσής της, ήταν το φιλελληνικό κίνημα. Η ευαισθητοποίηση των κοινωνιών της Ευρώπης και της Αμερικής, η έμπρακτη υποστήριξή τους, αλλά ακόμα και η συμμετοχή των φιλελλήνων στα πεδία των μαχών, υπήρξαν παράγοντες που καθόρισαν την τύχη της Επανάστασης. Και ανάμεσα στους φιλέλληνες δεν υπήρξε πιο εμβληματική μορφή από αυτήν του Λόρδου Βύρωνα. Το συγκλονιστικό πορτρέτο του Λόρδου Βύρωνα από τον Τόμας Φίλιπς φιλοτεχνήθηκε μετά την επιστροφή του ποιητή στην Βρετανία, μετά το πρώτο του ταξίδι στην Ελλάδα. Τον βλέπουμε σε όλη τη δόξα της νιώτης και της ομορφιάς του. Υπάρχουν 3 εκδοχές από τον ίδιο καλλιτέχνη αυτού του πορτρέτου. Ετούτη εδώ ανήκει στην κυβερνητική συλλογή του Ηνωμένου Βασιλείου και συνήθως εκτίθεται στη Βρετανική Πρεσβεία στην Αθήνα. Σε μία ανταλλαγή με την Πρεσβεία πήραμε για την έκθεση τούτο εδώ και παραχωρήσαμε για όσο κρατάει η έκθεση για να κρεμαστεί στη θέση του το πορτρέτο μιας όμορφης κόρης των Αθηνών, ενός άλλου Βρετανού καλλιτέχνη, του Πίκερσκιλ.
Η επένδυση τείχου από χαρτί, με τίτλο «Οι αγώνες των Ελλήνων», τυπώθηκε στη Γαλλία τη δεκαετία του 1830, στο ίδιο εργοστάσιο που συνεχίζει να την κατασκευάζει ακόμα και σήμερα. Στα 30 τμήματά της, ανθολογείται μία σειρά από παραστάσεις που δημιουργήθηκαν από φιλέλληνες Γάλλους καλλιτέχνες και αποτυπώνουν τα φιλικά συναισθήματα προς τους μαχόμενους Έλληνες. Η στάση αυτή πήρε πολλές μορφές στη λογοτεχνία, τους πίνακες και τις εκθέσεις. Το 1826 οργανώθηκε επίσης από το Μάιο έως το Σεπτέμβριο μία ανεξάρτητη έκθεση στην Galerie Lebrun στο Παρίσι, όπου καλλιτέχνες και συλλέκτες δάνεισαν έργα προς πώληση με σκοπό να ενισχύσουν τον ελληνικό αγώνα της ανεξαρτησίας. Στην έκθεση αυτή εκτέθηκαν πάνω από 250 έργα. Κάποια από αυτά ήταν πολύ σημαντικά έργα, όπως ο Όρκος των Ορατίων του Jean-Louis David ή η Ελλάδα στα ερείπια του Μεσολογγίου του Ευγένιου Delacroix. Πολλά έργα με φιλελληνικά θέματα, τα οποία είχαν δανείσει συλλέκτες όπως ο Λουί Φιλίππο, ο Δούκας της Ορλεάνης και πολλοί άλλοι. Τα έσοδα αυτής της έκθεσης διατέθηκαν στο μεγαλύτερο μέρος τους για να εξαγοραστεί ελευθερία πολλών από τους αιχμαλώτους του Μεσολογγίου. Κάποιες φορές, στην προσπάθειά μας να φέρουμε σπουδαία αντικείμενα για την έκθεση, δεν ήμασταν ακριβώς πετυχημένοι. Στην περίπτωση του πορτρέτου του Ιωάννη Καποδίστρια, το οποίο φυλάσσεται στο παλάτι του Windsor, στη Βρετανία, το αίτημά μας να συμπεριληφθεί στην έκθεση δεν έγινε αποδεκτό, γιατί το πορτρέτο το είχαν υποσχεθεί κάπου αλλού. Σε αυτό μας βοήθησε πάρα πολύ το Ίδρυμα Rothschild, το οποίο αποφάσισε να παραγγείλει για να εορταστεί η 200η επέτειος της Επανάστασης ένα ακριβές ψηφιακό αντίγραφο, το οποίο κατασκευάστηκε στη Μαδρίτη από το Ίδρυμα Factum. Το αντίγραφο αυτό έφτασε με κάθε προσοχή και με κάθε φροντίδα από την Ισπανία και κοσμεί την έκθεση σχεδόν σαν να είναι το αυθεντικό. Οι ήρωες της ελληνικής περιπέτειας του 19ου αιώνα δεν έμειναν στάσιμοι, αλλά ταξίδεψαν μέσα στο χρόνο. Ενέπνευσαν και συνομίλησαν με τα χρόνια που ακολούθησαν, δίνοντας θέμα και έμπνευση μέχρι και τις μέρες μας. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί ο Ανδριάντας του Αδαμάντιου Κοραή από τον Γιάννη Παπά. Το παρελθόν μας καθορίζει την ταυτότητά μας και την ψυχοσύνθεσή μας. Οι ήρωες του 21 και γενικά οι πρωταγωνιστές της Παλιγενεσίας αποτέλεσαν οπωσδήποτε πρότυπο του ελληνισμού, αλλά πρότυπο και για την τέχνη, και την σύγχρονη του αγώνα τέχνη, και την τέχνη του 20ου αιώνα και την τέχνη του 21ου αιώνα, στις μέρες μας. Αντίστοιχα, το βλέπουμε αυτό και στο έργο του Γιάννη Παπά, είτε όταν αυτό αφορά δημόσιες παραγγελίες, δηλαδή συμμετέχοντας στις προσπάθειες του ίδιου του κράτους για την διατήρηση της συλλογικής μνήμης, είτε αφορά ελεύθερες μελετητικές του εργασίες. Θα σταθώ στον Ανδριάντα του Αδαμάντιου Κοραή, ένα έργο που έγινε όταν ο Γιάννης Παπάς ήταν νεαρός σπουδαστής στο Παρίσι το 1937. Ολοκληρώθηκε το 1939.
Το έργο αυτό αποτελεί ένα σταθμό στην τέχνη του Γιάννη Παπά. Είναι το πρώτο του μεγάλο έργο για τον δημόσιο χώρο. Βέβαια, σε όλη τη διάρκεια της δεκαετίας του 40, με τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τα γεγονότα που ακολούθησαν, το έργο έμεινε στο εργαστήριό του, του ζωγράφου, και μόλις το 1950 το τοποθέτησε ο ίδιος στοιχείο, σημειώνοντας πως σήμερα τελείωσε μια περιπέτεια που άρχισε όταν ήμουν 24 ετών. Στη συνέχεια, περνούμε στα πρώτα χρόνια του ελληνικού κράτους. Από την άφιξη του βασιλιά Όθωνα μέχρι και τις πρώτες δεκαετίες της βασιλείας του Γεωργίου του Πρώτου. Ιδιαίτερο βάρος δίνεται στη μεταφορά της πρωτεύουσας στην Αθήνα και ταυτόχρονα στις θεσμικές, κοινωνικές και πολιτικές εξελίξεις. Οι εξελίξεις αυτές αποτυπώνονται σε σχέδια, λευκώματα και φωτογραφίες. Από το αρχείο του Λίσανδρου Καφτατζόγλου έγινε μια επιλογή σχεδίων τόσο βάσει της χρονολογίας τους, όσο και με γνώμονα του να δημιουργηθεί η εικόνα της πόλης κατά τη διαμόρφωση του νέου ελληνικού κράτους. Ο Λίσανδρος Καφτατζόγλου είναι ένας από τους σημαντικότερους αρχιτέκτονες που έδρασαν στον ελληνικό χώρο και είμαστε πολύ τυχεροί που το αρχείο του φυλάσσεται στο Μουσείο Μπενάκη. Συνεργαστήκαμε πολύ στενά με τους επιμελητές της έκθεσης και μαζί επιλέξαμε υλικό με στόχο να εικονογραφηθεί η ελληνική πρωτεύουσα του νεοσύστατου τότε ελληνικού κράτους και οι αρχαιολογικοί χώροι στην κατάσταση που βρισκόντουσαν. Στην έκθεση ξεχωρίζουν δύο πολύ σημαντικά αντικείμενα. Το λεύκωμα του Φίλιππου Μαργαρίτη με φωτογραφίες της Αθήνας και των αρχαιολογικών χώρων της δεκαετίας του 1850, καθώς και το πεντάπτυχο πανόραμα του Paul Baron de Grange που αποτύπωσε την Αθήνα το 1865. Η έκθεση εμπλουτίστηκε και με υλικό από ιδιωτικές φωτογραφικές συλλογές. Ενδεικτικά θα ήθελα να αναφέρω τη συμβολή του Νίκου Τόλη, ο οποίος γενναιόδωρα προσέφερε φωτογραφίες από την περιοχή του Αιτωλικού και της Πάτρας, καθώς και τις φωτογραφίες από το αρχείο της σχολής Χιλ, που εικονογραφούν την εκπαίδευση κατά τα χρόνια του Όθωνα και του Γεωργίου του Πρώτου. Η ιστορία δεν αποτελεί ένα στατικό μέγεθος. Αντίθετα, είναι μια διαρκής αναμέτρηση ανάμεσα στη φθορά και τη μνήμη. Η συντήρηση είναι η διαδικασία αυτή που μας επιτρέπει να αντιστρέψουμε τη ροή του χρόνου, διεκδικώντας τη συνέχεια της μνήμης και την παγίωσή της στο παρόν. Η συντήρηση των αντικειμένων της έκθεσης, που έπρεπε να αποκατασταθούν, ξεκίνησε μετά την επιλογή τους από τους επιμελητές στα μέσα του 2019. Ξυλόγλυπτα, φωτογραφίες, υφάσματα, χάρτινα και κεραμικά αντικείμενα, αλλά και πλήθος μεταλλικών εκθεμάτων συντηρήθηκαν στη διάρκεια του 1,5 έτους πριν την πραγματοποίηση της έκθεσης. Κάποιες από τις εργασίες συντήρησης που πραγματοποιήθηκαν ήταν η σταθεροποίηση, στερέωση και ενίσχυση, ο καθαρισμός βερνικιών, οξυδώσεων και επικαθίσεων, καθώς και οι διαδικασίες συμπλήρωσης και αισθητικής αποκατάστασης. Στη συνέχεια ξεκίνησε το στήσιμο της έκθεσης, δηλαδή η ανάρτηση και η τοποθέτηση των αντικειμένων στον εκθεσιακό χώρο. Τα αντικείμενα μεταφέρονταν από τον αποθηκευτικό χώρο στο κατάλληλο σημείο, όπου αποσυσκευάζονταν και τοποθετούνταν στην έκθεση. Χρειάστηκε να κατασκευαστούν νέες βάσεις και να επινοήσουμε νέους τρόπους στήριξης των αντικειμένων για την καλύτερη τους ανάδειξη στις νέες κατασκευές. Η διαδικασία μεταφοράς των αντικειμένων σε μια έκθεση τόσο μεγάλης κλίμακας αποτέλεσε από μόνη της μια ξεχωριστή πρόκληση. Αντικείμενα μεταφέρθηκαν από πολλούς χώρους, ιδιωτικές και δημόσιες συλλογές και μουσεία, όπως το Μουσείο Μπενάκη Ισλαμικής Τέχνης. Το Μουσείο Ισλαμικής Τέχνης, τα έργα τα οποία ήρθαν εδώ αντικαταστάθηκαν από άλλα
έργα που υπήρχαν επίσης στις αποθήκες του Μουσείου Μπενάκη. Με τους συντηρητές και με τη δική μας επιμέλεια, ένα αντικείμενο ήρθε εδώ και τοποθετήθηκε ανάλογα με τις οδηγίες των συντελεστών και των επιμελητών της έκθεσης. Κάθε αντικείμενο και κάθε υλικό είχε τις δικές του απαιτήσεις κατά τη μεταφορά και παρουσίασε τις δικές του δυσκολίες. Θα λέγαμε ότι κάθε έκθεμα έχει δυσκολία στη μεταφορά του. Για παράδειγμα, τα γύψινα προπλάσματα ή οι μικρές γύψινες μελέτες έχουν δυσκολία, καθώς είναι και το υλικό εύθραυστο, πολλές φορές ξεφεύγει και από το σύνηθες σχήμα. Κυρίως όμως έχουν αυτό που λέμε το δακτυλικό αποτύπωμα, τη σπατουλιά του καλλιτέχνη. Και αυτό είναι κάτι που πάντα οφείλουμε να διατηρήσουμε. Αντίστοιχα, τα μεγάλα έργα, τα πιο ογκώδη, όπως ο Ανδριάντας του Κοραή ή το Άγαλμα της Δόξας, που ζυγίζουν πάνω από 300 κιλά το καθένα, μεταφέρθηκαν με τη βοήθεια ενός ανυψωτικού μηχανήματος που στήθηκε στο χώρο, μιας ράμπας για να μπορέσει να γίνει η κύληση. Θα έλεγα ότι η πιο αγωνιώδης μεταφορά, και δεν μιλώ με τεχνικούς όρους, ήταν αυτή της κεφαλής του Χαρίλαου Τρικούπη, ακριβώς γιατί το έργο είναι σε πλαστελίνη. Αυτό το καθιστά από μόνο του πάρα πολύ σπάνιο και χρήζει ιδιαίτερης προσοχής και κατά τη διάρκεια της μεταφοράς και κατά τη διάρκεια της έκθεσής του. Μία από τις πιο απαιτητικές και εντυπωσιακές περιπτώσεις μεταφοράς αποτέλεσε αυτή ενός πίνακα του Κωνσταντίνου Βολανάκη από την Τράπεζα της Ελλάδος. Ένα από τα βασικά σημεία της μεταφοράς αφορά στη συσκευασία του έργου, την προετοιμασία της συσκευασίας του έργου. Έχει να κάνει με τις ανάγκες και τις ευαισθησίες για να μην προκληθούν περαιτέρω φθορές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση του Βολανάκη έπρεπε να κατασκευαστεί ένα μεγάλων διαστάσεων ξυλοκιβώτιο με ειδικά διαμορφωμένο εσωτερικό. Με τον τρόπο αυτό προσπαθήσαμε να αποφύγουμε τους κραδασμούς, τις μηχανικές πιέσεις και κατ' επέκταση περαιτέρω φθορά στο έργο. Το μέγεθος και το βάρος παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Για το Βολανάκη χρειαστήκαμε παλετοφόρο και 5 τεχνικούς της εταιρείας, εξειδικευμένους, για να κατέβει από τη θέση που ήταν αναρτημένο. Μετά την τοποθέτησή του στο ξυλοκιβώτιο, ακολούθησε η έξοδος από το μπαλκόνι του 4ου ορόφου. Η μεταφορά του στο χώρο της έκθεσης έγινε με συνοδεία ασφαλείας της τράπεζας. Ακολούθησε η εκφόρτωσή του, μεταφορά του στο χώρο που βρίσκεται αυτή τη στιγμή και ανάρτησή του. Η συνδιοργάνωση της έκθεσης με τις 3 μεγάλες τράπεζες, την Τράπεζα της Ελλάδος, την Εθνική Τράπεζα
και την Alpha Bank, έδωσε μεγάλη όθηση στο εγχείρημα και καθόρισε τόσο την έκταση όσο και τη μορφή της έκθεσης, συνδιαμορφώνοντας το εντυπωσιακό τελικό αποτέλεσμα. Η Εθνική Τράπεζα, με μεγάλη χαρά και αίσθημα ευθύνης, συνεργάστηκε με το Μουσείο Μπενάκη για να γίνει αυτή η έκθεση. Τα έργα που εκτίθονται είναι τοποθετημένα στο κεντρικό κτίριο της Εθνικής Τράπεζας, σε χώρους της διοικήσεως, καθώς και σε κάποιους αποθηκευτικούς χώρους. Η τράπεζα, με κάθε ευκαιρία που της παρουσιάζεται, προσπαθεί να φέρνει τα έργα κοντά στο κοινό, όπως συμβαίνει με την συγκεκριμένη έκθεση. Η συλλογή της Alpha Bank συμμετέχει στην έκθεση αυτή με 16 έργα από τη συλλογή της, έργα ζωγραφικά, χαρακτικά, αλλά και σχέδια. Τα έργα αυτά και κυρίως τα εμβληματικότερα από ιστορική και καλλιτεχνική άποψη στην τράπεζα κοσμούν θέσεις διοίκησης, γραφεία της διοίκησης, αλλά και γραφεία στελεχών στο κεντρικό μας κτίριο, στην Οδό Σταδίου, όσο και στην Σοφοκλέους. Προσβάσιμα στο κοινό δεν είναι, αλλά η τράπεζα, η συλλογή εργοτέχνης της τράπεζας, συχνά οργανώνει περιοδικές εκθέσεις στην Αθήνα ή εκτός Αθηνών, οπότε το κοινό έχει την ευκαιρία να δει τα έργα αυτά από κοντά. Η έκθεση 1821 πριν και μετά αποτελεί τη χαρτογράφηση 100 χρόνων ελληνικής ιστορίας. Μία σειρά από χάρτες δημιουργήθηκαν εκ νέου, με σκοπό να δώσουν στο κοινό την αίσθηση τόσο του χώρου, όσο και του χρόνου που αποτυπώνει η έκθεση. Απευθυνθήκαμε στο Βίρουν Αντωνιάδη και στον Μιχάλη Φέστα, δύο χαρτογράφους. Ο ένας είναι αρχαιολόγος, ο άλλος είναι ιστορικός, που ασχολούνται και με τους χάρτες της περίοδου που μελετούν και εργάζονται στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Και τους ζητήσαμε μια μεγάλη σειρά χαρτών, έτσι ώστε να δυναμώσουν το επιστημονικό κομμάτι της έκθεσης, να δυναμώσουν όμως και την αίσθηση του χρόνου. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ δηλαδή να μπορέσουμε να βάλουμε τους επισκέπτες και τους αναγνώστες στο χρόνο που μας ενδιαφέρει να παρουσιάσουν. Είναι κάτι που το ήθελαμε πάρα πολύ και νομίζω ότι αυτή είναι και η δουλειά του ιστορικού δηλαδή. Για να χωρίσουμε λίγο τη δουλειά εμείς οι δύο ως ομάδα, στην πραγματικότητα ο Μιχάλης έκανε το 90% της έρευνας, δηλαδή να βρει τις θέσεις, να βρει τη βιβλιογραφία, να βρει κάθε χάρτη ξεχωριστά, να ονομάσει κάθε χάρτη ξεχωριστά. Και εγώ αρχικά ανέλαβα το τεχνικό κομμάτι, δηλαδή να δημιουργήσω μέσω προγραμμάτων, κυρίως του GIS, διάφορους χάρτες, οι οποίοι το πρόβλημα και η πρόκληση ήταν να είναι χάρτες που να έχουν μια επιστημονική ακρίβεια, αλλά ταυτόχρονα ο καθένας που θα έρθει σε μια έκθεση να τους δει και να κατανοήσει γιατί μιλάει ο κάθε χάρτης. Κάθε φορά ερχόμασταν με κάποια δουλειά χαρτών, τη συζητούσαμε και προχωρούσαμε. Οπότε σιγά σιγά περάσαμε από ένα κομμάτι το οποίο είχε την καθαρή αποτύπωση, δηλαδή αυτό που βλέπουμε πίσω δεν έχει καμία σχέση με αυτό που πρωτοδημιουργήθηκε στην αρχή. Οπότε σιγά σιγά άρχισε να μπαίνει η κουβέντα πώς αυτό θα είναι στην έκθεση. Οπότε νομίζω ότι είναι κάτι όμορφο αυτό που έχει γίνει ως προς το τελικό αποτέλεσμα. Ναι, είναι ένας ενδιασμός νομίζω που και από ό,τι άκουσα αρέσει και στον κόσμο. Μία πλούσια έκθεση δεν θα μπορούσε παρά να συνοδεύεται από έναν εξίσου πλούσιο και εντυπωσιακό κατάλογο με το σύνολο των αντικειμένων που παρουσιάστηκαν. Ο κατάλογος αποτελεί το έντυπο δακτυλικό αποτύπωμα της έκθεσης. Το μεγαλύτερο στοίχημα ήταν να καταφέρουμε να χωρέσουμε όλα αυτά τα αντικείμενα μέσα σε ένα τόμο. Δηλαδή, αρχικά δεν γνωρίζαμε αν θα μπορούμε να τα βάλουμε όλα και αν θα πρέπει να κάνουμε μια επιλογή. Αλλά νομίζω το πολύ σημαντικό για αυτή την έκθεση να μπουν και τα σχεδόν 1.300 αντικείμενα της έκθεσης. Αυτό νομίζω ήταν και το πιο δύσκολο και αυτό ήταν που μας οδήγησε στο τελικά να κάνουμε ένα κατάλογο αυτής της διάστασης, έτσι ώστε να μπορούμε να βάλουμε όλα τα αντικείμενα, καθένα σε μια σελίδα και στη συνέχεια να επιλέξουμε τα σωστά υλικά,
έτσι ώστε αυτός ο κατάλογος να είναι και λειτουργικός. Να μπορεί δηλαδή ο αναγνώστης να τον κρατήσει, να τον ξεφυλίσει εύκολα. Και εκεί πάμε στην επιλογή του χαρτιού, όπου έπρεπε να είναι ένα χαρτί ελαφρύ, να μην δώσει πολύ όγκο, αλλά να μπορεί να αποτυπώσει και τη λάμψη πολλών αντικειμένων. Κάθε έκθεση τέτοιου μεγέθους παρουσιάζει μεγάλες προκλήσεις και δοκιμασίες για εμάς που την προετοιμάζουμε. Στην έκθεση του Μουσείου Μπενάκη θέλαμε και καταφέραμε να συγκεντρωθούν πάνω από 1.200 αντικείμενα που προήλθαν από τα διάφορα παραρτήματα και τις αποθήκες του Μουσείου, τις 3 συνδιοργανώτριες τράπεζες, 25 φορείς και ιδρύματα, αλλά και από 24 ιδιώτες ελέκτες από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Κάθε αντικείμενο έχει τη δική του ιδιαιτερότητα. Άλλο είναι πολύ μικρό, άλλο πολύ μεγάλο, άλλο βαρύ και άλλο ευαίσθητο. Όλα όμως είναι εξίσου σημαντικά για την αφήγηση και την παρουσίαση μιας έκθεσης και αξίζουν την αμέριστη προσοχή μας. Προσπαθούμε, λέμε, μέσα από τη δουλειά μας να έχουμε έντονο και την έννοια του θέματος πέρα από την ένταση του γεγονότος. Δεν είναι κάτι που είναι εύκολο. Γιατί το θέμα το προσπερνάμε. Το γεγονός το έχουμε μάθει. 200 χρόνια τώρα ακούμε για αυτά τα γεγονότα. Για τα θέματα δεν ακούμε. Συν το γεγονός ότι το επαναστατικό γεγονός έχει την ασφάλειά του ότι έχει μείνει εκεί. Το θέμα μπαίνει και σε ένα βασανιστήριο άλλου τύπου. Πώς είναι σήμερα αυτό το θέμα? Πώς είναι σήμερα η πολιτική λειτουργία? Τι σημαίνει εμφύλιος? Τι σημαίνει καθημερινότητα? Τι σημαίνει η Αθήνα που ζούμε σήμερα? Τι μας παρουσιάζεται μια πόλη που είναι κόλαση σήμερα, τότε ήταν ένας εξαιρετικός τόπος. Άρα λοιπόν η έννοια των θεμάτων είναι κάτι που τα δυναμώσαμε μέσα από τη δουλειά μας για να αποκτήσουν την έννοια των γεγονότων. Δεν μπορεί να αλλάξει το ρου της ιστορίας βέβαια, ούτε το ρου της μνήμης και των αναμνήσεων. Την κατεύθυνση αυτή λοιπόν εντάξαμε κάθε θέμα σε μια ενότητα. Έτσι από τις δεκάδες ενότητες της έκθεσης και του βιβλίου παρουσιάζεται η πορεία της ελληνικής ιστορίας με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε ο επισκέπτης και ο αναγνώστης όταν πλέον φύγει από την έκθεση να έχει αντιληφθεί ότι όλη αυτή η περίοδος των 100 ετών του νεότερου ελληνισμού αποτελεί τη βάση για τον ελληνικό 20ο αιώνα. Χρόνια από τη σύγχρονη ιστορία μας, από την αφύπνιση του ελληνισμού, τον αγώνος 1821, ως τη δημιουργία του νέου ελληνικού κράτους. Μέσα από τεκμήρια, χάρτες, έγγραφα, πίνακες, αντικείμενα της εποχής, η ιστορία και η τέχνη συναντιόνται και προχωρούν με ένα μοναδικό τρόπο σε μια συγκλονιστική, θα έλεγα, έκθεση με καταπληκτικό στήσιμο στο Μουσείο Μπενάκη. Μια έκθεση που νομίζω θα έπρεπε να τη δουν όλοι, γιατί είναι η μεγάλη στιγμή του Μουσείου Μπενάκη, αλλά και για όλους εμάς. Είμαι πραγματικά εντυπωσιασμένη. Θα ήθελα άλλο ένα πράγμα να πω για την έκθεση. Θέλω να πω συγχαρητήρια στους επιμελητές της, στους διοργανωτές της και συγχαρητήρια στο Μουσείο Μπενάκη. Η ιστορία. Ο απόϊχος των γεγονότων 200 χρόνια μετά. Η μνήμη. Ενώ υπάρχει παντού γύρω μας, η μνήμη δεν φανερώνεται πάντα.
Πολλές φορές κατοικεί στο πιο μικρό ή στο πιο μεγάλο. Και περιμένει σιωπηλή. Σε πίνακες, σε αδριάντες, σε φορεσιές, φωτογραφίες, κοιμήλια και χάρτες. Μέσα στον χώρο μιας έκθεσης, η μνήμη ενεργοποιείται και νοηματοδοτείται εκ νέου. Σαν μέσα από τα αντικείμενα αυτά, η ίδια η ιστορία να μεταμορφώνεται σε ένα κύμα που πάγωσε στον χρόνο και πήρε μορφή. Ένας ζωντανός διάλογος που διαμορφώνει διαρκώς την ταυτότητα και τον ορίζοντά μας. Μια έκθεση δεν είναι μόνο ένας εορτασμός ή ένα επετειακό γεγονός. Μια έκθεση είναι ο ίδιος ο χρόνος που παίρνει σχήμα.